Συγγνώμη για να καταλάβω. Καλά, θα σπάσουμε πλάκα. Είναι μία πίσω σου δεξιά. Μη γυρνάς, μωρή. Μωρή! Σε έχει φάει με τα μάτια της. Φάτε μάτια ψάρια. Τι λέγαμε? Καλέ, αυτή απέναντι σου χαμογελάει. Άστη να χαμογελάει. Κάτι θα θέλει. Ούκαν λάβει παρά του μη έχοντος. Καλέ, αυτή απέναντι η μικρή σου γνέφει. Αυτό νόμιζα θα μ' αρέσει. Το λιτρομάρα σου. Αυτό είναι του κοριτσιού απέναντι. Δεν θα τα πάμε καλά. Άντε βρε, ποιος τη χάρη σου. Δεν γίνεται, θα πάω να της μιλήσω. Τι θα της πεις δηλαδή? Θα της εξηγήσω εκεί πέρα να τελειώνουμε. Με τρόπο, Τόλι, με τρόπο. Έννοια σου, ξέρω. Γεια. Γεια. Να σου πω. Αυτός εκεί πέρα σ' αρέσει? Ναι. Και εμένα. Άντε, γεια μας.